σας φίλες και φίλοι του GLARXT εδώ πέρα και θέλω να σας ζητήσω μια μεγάλη συγγνώμη για το ότι δεν κατέβαζα βίντεο, δεν έδειχνα καθόλου βίντεο για αυτή την εφαρμογή που είχα στο μυαλό μου. Αυτή η εφαρμογή που είχα στο μυαλό μου όταν την έπαιξα, την μίσησα, δεν πήρα γρήγορες αποφάσεις, παιδιά. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Έκανα unlike την εφαρμογή και που λέγεται Star Girls. Αυτή η εφαρμογή που λέγεται Star Girls, όπως σας είπα, είναι για κάτι κορίτσια που πάνε για ψώνια, μαζεύουν πιο πολλές καρδούλες και φιλιά και κάνουν φλερτ με άλλα αγόρια. Μαζεύουν λεφτά και κάνουν φλερτ και παίρνουν δώρα από αυτά τα αγόρια και μετά ξανά το ίδιο. Δεν είναι κάτι σπουδαίο και γι' αυτό θα παίξω μια καινούργια σειρά που λέγεται Minecraft. Μια σειρά που λέγεται Minecraft είναι όλα τετράγωνα. Όλα πραγματικά είναι τετράγωνα, ακόμα και το κεφάλι μας, θέλω να το δω. Δεν έχω δοκιμάσει ακόμα, αλλά θα κάνω ένα βίντεο, ακόμη και αν είναι απέσιο, θα κάνω ένα βίντεο. Δεν θα την δοκιμάσω μέχρι τότε και ελπίζω να σας αρέσει. Επίσης, σας έχω δύο εκπλήξεις για αύριο. Πρώτον θα κάνουμε Ice Bucket Challenge, δεν είναι αυτή η έκπληξη. Λοιπόν, και σας έχω δύο εκπλήξεις. Πρώτον το άτομο που θα το κάνουμε μαζί και το τι άλλο θα κάνουμε μαζί εκτός από το Ice Bucket Challenge 8 η ώρα το πρωί έξω. Με παγάκια και κάτι άλλο που είναι πάγερο. Λοιπόν, και μέχρι αύριο στις 8 η ώρα το πρωί. Γεια σας!